Ο φασισμός, είπε κάποτε ο Φράνκλιν Ρούσβελτ, έρχεται όταν τα ιδιωτικά συμφέροντα γίνουν πιο ισχυρά από μια δημοκρατική κυβέρνηση. Ο ιστορικός Ραφαέλ Λαουντάνι θα περάσει χρόνια μελετώντας τις ιστορίες των Αμερικανών πρακτόρων στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και εκεί κάνει μια απροσδόκητη ανακάλυψη. Προκειμένου να κατανοήσουν βαθύτερα το φαινόμενο του φασισμού, οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες κλείνουν το μάτι και στον Κάρολο Μάρξ. Προσκαλούν στην Ουάσιγκτον 3 μέλη της περίφημης σχολής της Φραγκφούρτης, τον Φραντς Νόιμαν, τον Χέρμπερτ Μαρκούζε και τον Ότο Κιρχάιμερ. Για τα 3 μέλη της σχολής της Φραγκφούρτης, ο ναζισμός δεν είναι ένα ανεξήγητο φαινόμενο. Είναι σάρκα από τη σάρκα του κυρίαρχου οικονομικού συστήματος. Il nazismo rappresenta il modo con cui la Germania entra pienamente dentro la modernità, cioè dentro il capitalismo. Bei den Nachfolgeprozessen wurden die deutschen Eliten angeklagt. Und das umfasste sowohl die Ärzte, die Juristen, die Militärs und insbesondere auch die Industriellen. Das heißt, von den Industriellen gab es beispielsweise den IG Farben-Prozess und den Krupp-Prozess. The indictment accuses these men of major responsibility for visiting upon mankind the most searing and catastrophic war in modern history. Το βασικό πρόβλημα του δικαστηρίου ήταν ότι για να καταδικάσει τους υπαίτιους για την άνοδο του φασισμού θα έπρεπε να καταδικάσει τον ίδιο τον καπιταλισμό. Man hat hier wirklich versucht, verantwortlich zu finden und nicht so sehr die ganze Wirtschaft, sondern es sind eben die führenden Persönlichkeiten sind angeklagt und hier auch verurteilt worden. John McCloy, der künftige amerikanische Hohe Kommissar für Deutschland, traf in Berlin ein. Μετά τον πόλεμο, η Ουάσιγκτον τοποθετεί ως ανώτατο επίτροπο της Γερμανίας τον τραπεζίτη Τζον Μακλόι, παλιό γνώριμο του Χίτλερ και πρώην δικηγόρο της IG Farben, της εταιρείας που κατασκεύαζε τα χημικά των θαλάμων αερίων, πριν διασπαστεί στην Bayer, την Agfa και την BASF. Και ο Μακλόι αρχίζει να απελευθερώνει τους βιομήχανους που υποστήριξαν τον Χίτλερ. Krupp bekam eine Haftstrafe, die waren relativ milde und man muss sagen, dass alle Angeklagten ab 1951 eigentlich wieder freikamen. Ο φασισμός γεννιέται στις 23 Μαρτίου του 1919 σε αυτό το κτίριο. Το Σύνδεσμο Ιταλών Βιομηχάνων στο Μιλάνο. Ο Μουσολίνι υπόσχεται να κηρύξει τον πόλεμο στον σοσιαλισμό, στους εργαζόμενους και στους μικρούς αγρότες. Και μένει πιστός στην υπόσχεσή του. Τα τάγματα εφόδου που ελέγχει, οι μελανοχύτωνες, χρηματοδοτούνται απευθείας από βιομήχανους και μεγαλογεωκτήμονες. Χτυπούν τις απεργίες και τις καταλήψεις σε εργοστάσια όπως αυτό της Αλφα Ρωμαίο. Και οι ιδιοκτήτες αυτών των εργοστασίων δεν θα ξεχάσουν ποτέ το χρέος τους.
Την ίδια πρακτική θα ακολουθήσουν μερικά χρόνια αργότερα και τα τάγματα εφόδου του Χίτλερ, αυτή τη φορά για λογαριασμό των Γερμανών βιομηχάνων. Sofern die Profite sozusagen gesichert werden können, ist ihnen jede Regierung recht. Aber das Angebot der politischen Macht, was Hitler unterbreitete, war sozusagen die radikale Vernichtung der Arbeiterorganisationen. Τα τάγματα εφόδου του Μουσολίνι και του Χίτλερ δολοφονούν συνδικαλιστές, χτυπούν εργάτες και διαλύουν γραφεία εφημερίδων της αριστεράς. Η αστυνομία παρακολουθεί άλλοτε από απόσταση και άλλοτε συμμετέχει στις επιθέσεις. Πάντα με την ανοχή του δικαστικού σώματος. Ο φασισμός και ο ναζισμός προσφέρουν τον παράδεισο που ονειρεύονται οι μεγάλες βιομηχανίες και οι τράπεζες σε συνθήκες δικτατορίας. Η δημοκρατία όμως δεν πεθαίνει στα χέρια του Μουσολίνι και του Χίτλερ. Πολύ πριν έρθουν αυτοί στην εξουσία, ήταν κλινικά νεκροί. Demokratie kommt von Demos und Kratos. Demos, das ist ein Teil des Volkes, also in Athen nach dem Stadtbezirk, und Kratos ist die Herrschaft. Heißt also Volksherrschaft. Aber das Volk hat nie geherrscht. Auch nicht in der Weimarer Republik. Προκειμένου να νομιμοποιήσει την παρουσία του Μουσολίνι και του Χίτλερ, το πολιτικό κατεστημένο τους τοποθετεί αρχικά σε μεγάλους κυβερνητικούς συνασπισμούς. Η αριστερά της εποχής παρουσιάζεται σαν τρομοκρατική οργάνωση που θα φέρει την καταστροφή. Ένας πολύ βολικός μύθος, τον οποίο θα χρησιμοποιήσει ο Χίτλερ για να αναρριχηθεί στην εξουσία. 3 χρόνια πριν από την άνοδό του στην εξουσία, η Γερμανία βρίσκεται σε διαρκή κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Der Artikel 48 bot dem Reichspräsidenten die Gelegenheit, durch Notverordnungen seinen Willen durchzusetzen. Es war quasi eine Präsidialdiktatur. Es regierte quasi der Reichspräsident, in Wahrheit natürlich der Reichskanzler, und das Parlament wurde auch kaum noch zur Sitzung einberufen. Η κατάσταση έκτακτης ανάγκης επιτρέπει το ψαλίδισμα μισθών, συντάξεων και επιδομάτων. Οι απεργίες κρίνονται συχνά παράνομες, ενώ επιβάλλονται περιορισμοί στις συγκεντρώσεις των πολιτών. Το οικονομικό κατεστημένο όμως δεν ικανοποιείται ούτε με αυτά τα μέτρα. Ένας από τους μύθους που ακολουθεί τον Μουσολίνι και τον Χίτλερ είναι ότι κατέλαβαν την εξουσία δια της βίας, φέρνοντας τους πολιτικούς και τους μεγάλους επιχειρηματίες πρωτετελεσμένων γεγονότων. Στην πραγματικότητα, παραβίαζαν απλώς ανοιχτές θύρες. Ο Χίτλερ νομίζει ότι μπορεί να πραγματοποιήσει τη δική του πορεία προς το Βερολίνο το 1923 με το λεγόμενο πραξικόπημα της μπειραρίας στο Μόναχο. Δεν είχε καταλάβει ακόμη ότι κανένας φασίστας δεν ήρθε στην εξουσία εάν δεν είχε λάβει το πράσινο φως των μεγάλων επιχειρηματιών της εποχής του. So sehr sich alle bemühten, alle faschistoiden Kräfte, diesen Putsch zu unterstützen und ihm Vorschub zu leisten, sie hatten einfach nicht die entsprechende soziale Basis, sowohl als Massenbasis der eigenen Bewegung, als auch als Unterstützung durch die Großbourgeoisie sah 1923 keine Notwendigkeit, Hitler an die Macht zu schieben. Το πολιτικό και οικονομικό κατεστημένο της Γερμανίας αποδεικνύει ότι μπορεί να τσακίσει τον ναζισμό ανά πάσα στιγμή. Τον κρατά όμως σαν λύση ίστατης ανάγκης.
Ο Χίτλερ μαθαίνει από το πάθημά του. Μία δεκαετία αργότερα, μιλώντας στη λέσχη Γερμανών βιομηχάνων του Ντίσελντορφ, υπόσχεται και αυτός έναν παράδεισο για τις μεγάλες βιομηχανίες και μία κόλαση για τους εργαζόμενους. Υπόσχεται πειθαρχημένους εργάτες χωρίς δικαιώματα και συνδικάτα. Υπόσχεται νέες αγορές για τα γερμανικά προϊόντα και παραγγελίες για την πολεμική βιομηχανία. Κυρίως όμως υπόσχεται να θέσει το κράτος στην υπηρεσία του ιδιωτικού κεφαλαίου. Grundsätzlich wird die Regierung die Wahrnehmung der wirtschaftlichen Interessen des deutschen Volkes nicht über den Umweg einer staatlich zu organisierenden Wirtschaftsbürokratie betreiben, sondern durch stärkste Förderung der Privatinitiative und der Anerkennung des Privateigentums. Das heißt, die Konzerne wussten ganz genau, wem sie die Regierung anvertrauen. Για τους μεγαλογεωκτήμονες και τη βαριά βιομηχανία της Ιταλίας και της Γερμανίας, ο Μουσολίνι και ο Χίτλερ δεν αποτελούν την καλύτερη δυνατή λύση. Το καπιταλιστικό σύστημα όμως βρίσκεται αντιμέτωπο με την μεγαλύτερη κρίση της ιστορίας του και το παραδοσιακό πολιτικό κατεστημένο δεν μπορεί πλέον να προστατέψει τα συμφέροντά του. Es blieb nur eines übrig, man brauchte eine möglichst erfolgreiche Massenbewegung von rechts, um die Massenbewegungen von links bekämpfen zu können. Vielleicht wird Marco der Ihne sein, der es mir nicht verzeihen kann, dass ich die marxistischen Parteien vernichtete. Aber mein Freund, ich habe die anderen genauso vernichtet. Ο Χίτλερ παίρνει τελικά το πράσινο φως να κυβερνήσει και από τα κόμματα του λεγόμενου πολιτικού κέντρου, τα οποία στη συνέχεια θα συνθλίψει. Am 20. Februar trifft er sich mit Spitzen der deutschen Großindustrie, der Großagrarier und vor allen Dingen der Banken. Und er sagt ihnen, was Sache ist. Es soll in den nächsten 1000 Jahren in Deutschland kein demokratisches, kein parlamentarisches Regime mehr geben. Die Organisationen der Arbeiterklasse sollen zerschlagen werden. Es wird nie wieder Marxismus geben. Und anschließend bittet der Herr Bankier Schacht zur Kasse. Der Vorsitzende des damaligen Reichsverbandes, hieß noch nicht Bundesverband, sondern Reichsverband der deutschen Industrie, das war der Herr Krupp von Bohlen und Halbach, vertrat die Industrie, Herr Schacht vertrat die Banken und sie einigten sich darauf. Wir haben jedenfalls auf dem Höhepunkt der Krise, die liegt also im Spätsommer, Frühherbst 1932, eine sogenannte Industrielleneingabe, das heißt Großindustrielle und Großagrarier schreiben an den Reichspräsidenten Hindenburg, er möge den Führer der größten Partei, Adolf Hitler, mit der Regierung beauftragen. Thyssen unterstützte die NSDAP, Hitler und Göring persönlich mit erheblichen Geldbeträgen. Das Ganze hatte zum Teil etwas merkwürdige Formen angenommen. Zum Beispiel war es so, dass Hermann Göring Bargeld abholte, gelegentlich in den Casinos der Thyssenschen schwerindustriellen Werke. Da wurde im Koffer Bargeld übergeben. Andere haben auch gespendet, auch die IG Farben. Es gab sozusagen einen nicht versiegenden, manchmal größeren, manchmal geringfügigeren, aber doch kontinuierlichen Strom seit 1930 in die Kassen der NSDAP. Dieses sogenannte System der industriellen Selbstverwaltung war sozusagen die reine Diktatur der deutschen Monopolbourgeoisie im Rahmen des Faschismus. Έκτοτε κάθε ενέργεια του ναζιστικού κράτους εξυπηρετεί συγκεκριμένα οικονομικά και πολιτικά συμφέροντα, ακόμη και οι διώξεις των Εβραίων.
Η Γερμανία έχει έναν ισχυρό χώρο μικρομεσαίων και ένα σημαντικό τμήμα αυτού του χώρου είναι εβραϊκό. Λοιπόν, η καταστροφή αυτών των Εβραίων επιτρέπει στη Γερμανία να γίνει προς το τέλος της δεκαετίας του 30, επί ναζισμού, πρωτοπόρος, τι να σας πω, σε αυτό που σήμερα γνωρίζουμε ως μεγάλα καταστήματα. Το ρατσιστικό πογκρόμ έχει και οικονομικούς στόχους και οικονομικό πρόσημο και φυσικά και πολιτικούς. Ποιος φταίει για την ανεργία? Ο αποδιοπομπαίος τράγος, οι Εβραίοι, οι οποίοι παίρνουν τις δουλειές, οι οποίοι κάνουν, οι οποίοι δείχνουν. Οικονομικά και πολιτικά συμφέροντα όμως κρύβονται και στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, τις ειδικές οικονομικές ζώνες της εποχής. Το συγκρότημα στρατοπέδων του Νταχάου, μεταξύ άλλων, γιατί εξυπηρετεί πάρα πολλές βιομηχανίες, στην ουσία προμηθεύει άφθονο, φθηνό εργατικό δυναμικό στα μεγάλα εργοστάσια της BMW, που εκείνο τον καιρό έφτιαχνε κυρίως κινητήρες αεροπλάνων. Στην Ελλάδα του 2013, όπως και στη Γερμανία του 1933, οι αστεί και συγκεκριμένα αυτοί που παίρνουν τις πολιτικές αποφάσεις για λογαριασμό του πλέγματος εξουσίας, χρησιμοποιώ ένα τεχνικό όρο εδώ, είναι διατεθειμένοι να παίξουν με το φασισμό. Elements of the state apparatus in Greece encourage the Golden Dawn to become more active. Who is Golden Dawn? It's an explicitly fascist organization. Εγώ εξοργίζομαι όταν βλέπω ότι σήμερα στηρίζουν τον φασισμό και εφημερίδες σαν αυτές του συγκροτήματος Λαμπράκη Τέος, το Βήμα και τα Νέα, που οι πρόδρομοι τους είχαν στηρίξει το φασισμό στο Μεσοπόλεμο, και η Καθημερινή, η οποία επίσης μέχρι πολύ πρόσφατα ήταν σαφώς υπέρ της Χρυσής Αυγής. Για άλλη μια φορά, ο φασισμός δεν κάνει την εμφάνισή του σε ένα υγιές πολιτικό σύστημα, αλλά σε μια παροδία δημοκρατίας. Μετά την επιβολή του μνημονίου, οι σημαντικότερες αποφάσεις δεν λαμβάνονται από το Κοινοβούλιο, αλλά με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Οι διαδηλώσεις απαγορεύονται όταν επισκέπτονται τη χώρα Γερμανοί αξιωματούχοι. Οι μεγαλύτερες απεργίες κρίνονται παράνομες και οι απεργοί επιτάσσονται. Ο φασισμός δεν είναι μόνο η Χρυσή Αυγή. Ο φασισμός νικήθηκε και διαλύθηκε από τα μέτωπα που έστησαν όλοι οι λαοί του κόσμου. Μετά τη δολοφονία του Παύλου Φίσα και τις τεράστιες κινητοποιήσεις, το πολιτικό κατεστημένο αναγκάζεται να βάλει ένα φραγμό στη Χρυσή Αυγή. Η ιστορία όμως έχει δείξει ότι αυτό δεν είναι πάντα εύκολο. Το πρόβλημα με το φασισμό από τη σκοπιά των αστών είναι ακριβώς ότι πρόκειται για κίνημα, που σημαίνει ότι είναι ανεξέλεκτο. Τα κύματα δεν μπορείς να τα ξεκινάς και να τα σταματάς κατά βούληση. Και όπως καταλαβαίνουν όσοι έχουν ελάχιστη ιστορική εμπειρία, μπορούν να γίνουν και επικίνδυνα για αυτούς που τα ξεκινούν. Ενώ η προσοχή όλων ήταν στραμμένη στη Χρυσή Αυγή, τα κόμματα του πολιτικού κέντρου υιοθετούσαν την ατζέντα της. Υιοθετούσαν την εικόνα του κτήνους. Οι κυβερνήσεις του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας αναζητούσαν νέους αποδιοπομπαίους τράγους και οι υπουργοί, όπως ο σοσιαλιστής Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, έστειναν τα μεγαλύτερα στρατόπεδα συγκέντρωσης μεταναστών. Ολοκληρωμένη πολιτική ασφάλειας για τον Έλληνα πολίτη και ολοκληρωτικά πλέον να απομακρυνθούν οι λαθρομετανάστες από αυτόν εδώ τον τόπο που πλέον έχουν γίνει τύραννοι της κοινωνίας. Στη σύντομη ιστορία του, ο φασισμός είχε πάντα ένα μυστικό σύμμαχο. Γεννιόταν και αναπτυσσόταν στις ευνοϊκές συνθήκες που δημιουργούσαν γι' αυτόν οι μεγαλύτεροι Ευρωπαίοι ηγέτες. This is Churchill on Mussolini. If I had been an Italian,
I am sure that I should have been wholeheartedly with you from the start to finish in your triumphant struggle against the bestial appetites and passions of Leninism. The story of that struggle, he is referring to Hitler's struggle, cannot be read without admiration for the courage, the perseverance, the vital force which enabled him to challenge, defy, conciliate, or overcome all authorities or resistance which barred his path. I have always said that if Great Britain were defeated in war, I hoped we should find a Hitler to lead us back to our rightful position among the nations. It's unbelievable, isn't it? Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποδεικνύει ότι μπορεί να ανεχθεί ακόμη και πολιτικούς απογόνους του Μουσολίνι, όπως ο Τζιανφράνκο Φίνι στην Ιταλία. Όσο για τους εθνικοσοσιαλιστές της Ουκρανίας φιλούν το χέρι των Ευρωπαίων αξιωματούχων που τους άνοιξαν το δρόμο προς την εξουσία. If Golden Dawn was part of a right-wing coalition of parties, a tiny part of it, or kept it going, I think they would accept it. I think one shouldn't underestimate the ruthlessness of the leading elements inside the European Union. Είπαμε ότι είναι πολύ λίγα χρόνια από την κατοχή στη Χούντα, είναι πολύ λίγα χρόνια από τη νέα Ευρώπη του Χίτλερ στην Ενωμένη Ευρώπη του Μάστριχτ. Το σχέδιο δεν είναι το ίδιο, ως Θεού, έτσι. Είναι πολύ μετριοπαθές το σχέδιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με το αντίστοιχο. Αυτή είναι η βασική διαφορά. Αλλά κατά τα άλλα, οι βασικές αρχές είναι με ήπιο τρόπο, οι βασικές κατευθύνσεις με πολύ ήπιο τρόπο είναι οι ίδιες. Απαξίωση του κόστους εργασίας και συγκέντρωση κεφαλαίου. Ich mache Ihnen eine schöne Losung. Für das deutsche Großkapital ist die D-Mark oder heute der Euro effektiver als die Wehrmacht. Der Euro muss Griechenland nicht besetzen, um es zu unterjochen. Die Wehrmacht musste es. Από κάθε φασισμό, είπε κάποτε ο Βάλτερ Μπένιαμιν, κρύβεται μια αποτυχημένη επανάσταση. Όσο πιο γρήγορα λοιπόν αποφάσιζαν ορισμένοι να τσακίσουν τον φασισμό και κυρίως όσο πιο δυνατό ήταν το όραμά τους για μια διαφορετική κοινωνία, τόσο πιο ταπεινωτική ήταν η ήττα του. Έγινε ο κόσμος μια μεγάλη φυλακή κι εγώ ψάχνω έναν τρόπο τα δεσμά να σπάσω. Έχω ένα μέρος που με περιμένει εκεί, σε μια πολύ ψηλή κορφή πρέπει να φτάσω. Γι' αυτά πλώνω ξανά πολύ ψηλά τα δυο μου χέρια για να κλέψω λίγο φως από τα λάβερα.